θα περνάει από μπροστά σας θα ταξιδεύει με 650 μίλια την ώρα, η οποία προσεγγίζει την ταχύτητα του ύπου. Καθώς επιστρέφει στο κέντρο επίδειξης, ο υπτάμενος θα εκτελέσει μια σειρά από περιστροφές του αεροσκάφους γύρω από το διαμήκη άξονά του, επιδεικνύοντας την εκπληκτική περιστροφική του ικανότητα. Από τα αριστερά σας, το F-16 και το τρικλώρο. Είναι καθοριστική. Δείτε τώρα καθώς εγγυριστεί θα σας παρουσιάσει μια συνεχόμενη στροφή στο show center πιάνοντας 9G. Μπροστά σας θα στρέψει στιγμία και θα επιταχυνθεί πιέζοντας τον εαυτό του κάτω με δύναμη 9 φορές το βάρος του. Από τα δεξιά σας το F-16 και τα 9G. Τώρα θα σας επιδείξει δυνατότητα εκτέλεσης απότομων των λιγμών. Θα εκτελέσει μπροστά σας ένα ρολ 4 σημείων, σταματώντας κάθε 90 μοίρες περιστροφής. Προσέξτε την ακρίβεια με την οποία εκτελείται κάθε μεμονωμένη κίνηση. Από τα αριστερά σας το F-16 και το ρολ 4 σημείων. Σας παρουσιάζουμε το ηλεκτρονικό σύστημα εποπτείας του F-16, το οποίο το επιτρέπει να εκτελεί επιδέξεις λιγμούς με μεγάλη ακρίβεια. Από τα δεξιά σας το F-16 και η αιχμή του δόρατος. Καθώς πλησιάζουν τα αριστερά, ο κινητής θα εκδοθεί σε σειρά ελιγμών που θα σας επιδείξουν την ικανότητα του F-16 να στρέφει κλειστά και να μένει απρόβλεπτο ένα γνώσμα που το βοηθάει να επιβιώνει εναντίον απειλών, μιας και μπορεί γρήγορα να μεταβαίνει αξιοριζόντια στην κατακόρυφη μάχη. Κυρίες και κύριοι, από τα αριστερά σας, οι δύο ξεχωριστοί ελιγμοί, Falcon 10 και SAR 2.
Και τώρα πάμε ζωντανά στο πιλωτήριο να ακούσουμε τον χειριστή. Ζεύς 1, Ζεύς 3, πώς μας ακούς? Ο υπτάμενος τώρα επιβραδύνεται 16 γενιά διέλευση χαμηλής ταχύτητας με μεγάλη γωνία προσβολής. Καθώς το 16 μπορεί να πετάξει με ταχύτητες μεγαλύτερες από τη διπλάσια ταχύτητα του ύπου, μπορεί να πετάξει χωρίς κανένα πρόβλημα στον έλεγχό του και με πολύ μικρές ταχύτητες. Ο υλικός αυτός αναφέρεται στη μεγάλη γωνία προσβολής, όπου έχει τη δυνατότητα ο σκάφος να διατηρείται σε ευθεία οριζόντια πτήση. Ο χειριστής κρατάει το 16 με στάση ανώδου 20 μοιρών και ταχύτητα μόλις 120 μιλίων την ώρα. Όταν φτάσει μπροστά μας, ο υπτάμενος θα δοθήσει πλήρη μετάκαυση και θα επιταχυνθεί σε μια σχεδόν κατακόρυφη άνοδο, επιδεικνύοντας την ξεχωριστή ικανότητα του κινητήρα του 16 να υπερνικάνει ο βάρος του σε ένα λιγμό ο οποίος ονομάζεται Master Plan. Έρχοντας πίσω στο χειριστήριο το 16, θα ανέβει από τα 300 πόδια στα 15.000 πόδια σε λιγότερο από 15 δευτερόλεπτα, επιδεικνύοντας έτσι τον φυσικό βαθμό ανόδου του. Από τα δεξιά σας το 16 και το Victory Road. Κυρίες και κύριοι, ο υπτάμενος έχει ξεκινήσει τη δίδυσή του καθώς προετοιμάζεται και μια διέλευση στη χαμηλού ύψους μπροστά σας. Εκ μέρους του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας θα θέλαμε να αφιερώσουμε αυτή τη διέλευση στους άντρες και τις γυναίκες όλων των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων που δίνουν καθημερινά αγώνα για την προάσπιση και εξασφάλιση των εθνικών και κοινωνικών μας δικαιωμάτων, στις οικογένειές μας, καθώς και σε όλους όσους έδωσαν τη ζωή τους υπερασπιζόμενοι στην πατρίδα μας. Αυτή θα είναι η καλύτερη ευκαιρία για μια φωτογραφία καθώς θα σας κάνουμε εκτελέσει χαμηλή διέλευση ακριβώς μπροστά σας. Τώρα πίσω και δεξιά σας το F-16 Fighting Falcon. Με του αγέρα τον έκταρο μεθάω, αγκαλιάσω για γη του ουρανό και χωρίς σταθερά δεν πάμε το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά στα ψηλά.
Ερήβολη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Ελπίζουμε η σημερινή επίδειξη να σας εντυπωσίασε και να έγινε αντιληπτή η δυνατότητα ελιγμών του F-16. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, ένα μεγάλο μπράβο στην πολεμική μας αεροπορία. Στο σημείο αυτό να καλέσω τον Δήμαρχο Ναυσίου, τον κύριο Κοστούρο, να απονείμει